Πώς άραγε δουλεύει το συνταξιοδοτικό σύστημα σε μια χώρα σαν την Αυστραλία? Πόσα ένσημα πρέπει να έχεις? Θα πάρω ποτέ σύνταξη εδώ κάτω? Αυτό θα πάρεις. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα θέμα που ίσως να μην σε νοιάζει τώρα, αλλά θα σε νοιάζει πολύ σύντομα. Και είμαι σίγουρος πως αυτά που θα ακούσεις σήμερα ισχύουν και για άλλες χώρες του εξωτερικού. Στην Ελλάδα παίζει να μην πάρεις ποτέ σύνταξη. Καλά, και εκεί έξω το ίδιο παίζει, αλλά μερικές φορές είναι για καλό. Let's begin. Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους όσους θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή σε μια χώρα του εξωτερικού. Πολλοί φίλοι του καναλιού με ρωτάνε τα εξής. Πόσα χρόνια πρέπει κάποιος να δουλεύει εκεί κάτω για να βγει στη σύνταξη? Σε τι ηλικία θα βγει? Και αν μετράνε τα ένσημα από την Ελλάδα για την Αυστραλία ή το ανάποδο? Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή. Στην Αυστραλία δεν υπάρχουν ένσημα. Η Ελλάδα λειτουργεί με το μοντέλο των ενσύμων. Έχεις 15, 20, 40 χρόνια στο κουρμπέτι? Οκ, αυτή είναι η σύνταξή σου, καλοφαγότα. Ζάχαρη. Αυτό το σύστημα το χρησιμοποιούν σχεδόν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Με αρκετές διαφορές μεταξύ τους βέβαια, αλλά η λογική είναι η ίδια. Η Αυστραλία ακολουθεί ένα αγγλοσαξονικό μοντέλο, μαζί με χώρες όπως Ηνωμένο Βασίλειο, Νέα Ζηλανδία, κάποια μέρη του Καναδά και αντίστοιχα στοιχεία βλέπεις και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες τύπου «μου λείπουν 2-3 χρόνια», «εκείνη η δουλειά δεν μου κόλλησε» ή «το προηγούμενο αφεντικό ήταν λαμόγιο και με κορόιδεψε». Το Αυστραλιανό κράτος δεν σε ρωτάει πόσα χρόνια δούλεψες. Δεν εξετάζουν αν δούλευες λάτζα, μηχανικός, γιατρός ή αν δεν δούλευες καθόλου. Δικό σου θέμα. Εξετάζουν απλά την οικονομική σου κατάσταση όταν θα αποσυρθείς από την ενεργοδράση. Δηλαδή, ρε Διονύση, εγώ θα πάρω σύνταξη ή θα δουλεύω μέχρι να πεθάνω? Λογικά θα πάρεις. Αλλά με αυτά που θα πάρεις δεν θα μπορείς να αγοράσεις ούτε μαντίλι για να κλάψεις. Το πρώτο καρφί έπεσε με το καλησπέρα σας. Μείνε μέχρι το τέλος όμως και θα σου αποδείξω πως οι Αυστραλοί θεωρούν τους εαυτούς τους αποτυχημένους εάν το κράτος τους δίνει σύνταξη. Αυτό που λέμε age pension. Το age pension είναι η κρατική σύνταξη της Αυστραλίας και δίνεται σε άτομα 67 ετών και πάνω. Προς το παρόν, λογικά θα πάει 70. Και πρέπει να περάσεις δύο βασικά τεστ. Το income test και το assets test. Στο assets test μετράνε τι έχεις. Σπίτια, επιχειρήσεις, οικόπεδα, επενδύσεις, μετοχές. Η κύρια κατοικία σου δεν μετράει σαν περιουσιακό στοιχείο. Είναι απλά το σπίτι που μένεις. Μην αγχώνεσαι. Ευχαριστώ 1000 φορές, παιδάκι μου, ο Θεός να σε έχει καλά. Αλλάζει όμως όταν το σπίτι το έχεις σαν επένδυση και το νοικιάζεις σε τρίτους. Και εδώ φαίνεται η αξία αυτού του συστήματος. Γιατί αν είσαι φραγκάτος, πολύ απλά, δεν χρειάζεσαι βοήθεια από το κράτος. Δίκαιο, άδικο, γράψτε μου στα σχόλια. Στο income test τώρα βλέπουν τι χρήματα έχουν μπει μέχρι τώρα στο λογαριασμό σου. Και από δουλειά, και από επενδύσεις, και εντός και εκτός χώρας. Τι έγινε, παιδιά? Μας την παίζανε? Εάν παίρνεις σύνταξη από την Ελλάδα, αυτό μετράει κανονικά σαν εισόδημα. Η Ελλάδα έχει Social Security Agreement με την Αυστραλία. Άρα το ποσό αυτό προστίθεται στο εισόδημά σου. Το αν πάρεις age pension ή όχι αποφασίζεται από τα δύο τεστ μαζί. Εάν είσαι χαμηλά σε εισόδημα και χαμηλά σε περιουσία, παίρνεις πλήρη σύνταξη. Εάν έχεις το κατητή σου, παίρνεις μερική σύνταξη. Εάν τώρα έχεις πολλά παραπάνω, παίρνεις... Κατάλαβες τι παίρνεις. Σε πιάνει μια ιδέα. Δεν ξέρω, ίσως να σου φαίνεται πολύ περίεργο. Ίσως να πιστεύεις ότι οι αγγλοσαξονικές χώρες έχουν πολύ άδικο σύστημα συνταξιοδότησης. Όμως τα πράγματα δεν είναι έτσι. Γιατί υπάρχει το λεγόμενο superannuation. Το superannuation είναι ο λόγος που στην Αυστραλία το age pension είναι ψίχουλα. Μπορείς να πεις ότι είναι κάτι ανάλογο με το εφάπαξ που υπήρχε στην Ελλάδα κάποτε, τα παλιά χρόνια. Ήταν ωραία χρόνια εκείνα. Το superannuation είναι δικά σου λεφτά. Όχι χάρη, όχι επίδομα, όχι φιλανθρωπία.
Στην Αυστραλία ο εργοδότης σου καταθέτει το 12% του μισθού σου. Και αυτά τα λεφτά επενδύονται. Μπαίνουν σε μετοχές, ομόλογα, ETFs, υποδομές και real estate funds. Όσο περνάνε τα χρόνια, το ποσό αυτό αυξάνεται. Μιλάω φυσικά για τον ανατοκισμό. Γι' αυτό ο μέσος Αυστραλός μέχρι τα 67 του έχει χτίσει superannuation κάπου ανάμεσα στα 400 με 800 χιλιάρικα. Πότε μπορείς όμως να τραβήξεις τα λεφτά από το superannuation? Υπάρχει αυτό που λέμε preservation age. Εάν δηλώσεις ότι αποσύρεσαι τελείως, μπορείς να τραβήξεις όλο το ποσό μετά τα 60 σου. Μπορείς να τα πάρεις όλα, μία και έξω, μπορείς να τα παίρνεις κάθε 15 ή μπορείς να τα επενδύσεις και να ζεις μόνο με τις αποδόσεις. Είναι 100% στα χέρια σου. Το κράτος δεν σου λέει τι να κάνεις με τα λεφτά σου. Και εδώ είναι το μυστικό. Επειδή υπάρχει το superannuation, το κράτος δεν χρειάζεται να σου δίνει μεγάλες συντάξεις. Γι' αυτό το age pension είναι ψίχουλα. Γι' αυτό δεν σε πληρώνουν επειδή δούλευσες. Σε πληρώνουν μόνο εάν δεν τα κατάφερες και χρειάζεσαι βοήθεια. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις. Σε γενικές γραμμές, ο μέσος Αυστραλός δεν θέλει age pension. Αν του το δώσουν βέβαια, θα το πάρει. Δεν είναι χαζός. Αλλά εάν χρειάζεται age pension για να ζήσει, το θεωρεί προσωπική αποτυχία. Γιατί σημαίνει ότι δεν αποταμίευσε, δεν έκανε τα κουμάντα του, δεν επένδυσε και δεν εκμεταλλεύτηκε τον ανατοκισμό. Και στα 67 του πρέπει να τον θρέψει το κράτος. Καλό κουράγιο. Πραγματικά τώρα, μετά από τόσα χρόνια δουλειάς και 12% superannuation στο λογαριασμό σου, εάν δεν μάζεψες τίποτα, εντάξει, δεν σου φταίει το κράτος. Άστο Διονύση, μένω Ελλάδα. Τουλάχιστον εδώ θα πάρω σύνταξη. Έστω και χαμηλή. Ναι, μην είσαι τόσο σίγουρος. Το ελληνικό κράτος δεν μπορεί σε 10-20 χρόνια από τώρα να πληρώνει όλες αυτές τις συντάξεις που υπόσχεται. Ελλάδα 2.0. Γι' αυτό η Ελλάδα έχει ήδη δημιουργήσει αυτό που λέμε ΤΕΚΑ. Το ΤΕΚΑ είναι η ελληνική εκδοχή του superannuation. Και όσοι το βλέπουν από τώρα θα είναι κερδισμένοι. Διονύση, ερώτηση. Εάν γυρίσω στην Ελλάδα, χάνω και το superannuation και την Αυστραλιανή σύνταξη? Εάν είσαι στην Αυστραλία με βίζα και φύγεις οριστικά από τη χώρα, τότε μπορείς να κάνεις αυτό που λέγεται DASP. Τι είπε, what did you say? Departing Australia Superannuation Payment. Λίγη η βίζα σου, λες γεια σας και σου τα δίνουν όλα. Εάν όμως είσαι μόνιμος κάτοικος ή Αυστραλός πολίτης, το superannuation δεν μπορείς να το πάρεις έτσι επειδή αποφάσισες να φύγεις. Το ποσό, όσο και αν είναι αυτό, μένει στο λογαριασμό σου μέχρι να φτάσεις στο preservation age, που είναι 60 χρονών. Όσον αφορά το age pension, δεν κόβεται αυτόματα εάν φύγεις. Εάν πας να ζήσεις μόνιμα στην Ελλάδα, το κράτος κοιτάει πόσα χρόνια έζησες στην Αυστραλία από τα 16 σου έως τα 67 σου. Αυτό λέγεται Australian Working Life Residency. Βασικά να πούμε, υπάρχει κανείς εκεί πέρα που να μιλά ελληνικά? Εάν έχεις ζήσει πάνω από 35 χρόνια εδώ κάτω, μπορείς να παίρνεις πλήρη σύνταξη και ζώντας στην Ελλάδα. Εάν έχεις ζήσει λιγότερο, παίρνεις ποσοστό της σύνταξης, ανάλογα με τα χρόνια. Υπάρχουν όμως πάρα πολλοί που έχουν βγει στη σύνταξη και ζουν 6 μήνες στην Ελλάδα, 6 μήνες στην Αυστραλία. Γιατί γίνεται αυτό? Εάν θέλεις να πηγαίνω έρχεσαι, μπορείς να λείπεις μέχρι 26 εβδομάδες, χωρίς αλλαγή στη σύνταξή σου. Εάν λείπεις παραπάνω, το ποσό που θα παίρνεις βασίζεται και εδώ στα χρόνια παραμονής σου. Αυτοί που κάνουν λίγο Ελλάδα, λίγο Αυστραλία, το κάνουν για να μην χάσουν τα λεφτά από το age pension. Δεν θέλουμε βήματα μπροστά, θα κάνουμε βήματα πίσω. Τελικό συμπέρασμα. Εάν τα περιουσιακά σου στοιχεία είναι σε λογικά επίπεδα και δεν έχεις τεράστια εισοδήματα μέχρι τα 67 σου, ναι, θα πάρεις σύνταξη. Εάν όμως δεν ξέρεις τι έχεις, μάλλον δεν θα πάρεις τίποτα. Αλλά έτσι κι αλλιώς δεν έχεις και καμιά ανάγκη. Και ναι, το γεγονός ότι δεν χρειάζεσαι το κράτος για να ζήσεις, σε κάνει επιτυχημένο. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Τώρα, εάν θες να στηρίξεις λίγο παραπάνω, μπορείς να πατήσεις το κουμπί Join και να γίνεις και εσύ μέλος της ομάδας παραγωγής του καναλιού. Εάν δεν θέλεις να γίνεις μέλος, πολύ απλά κάνε ένα σχόλιο.
θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!